Μας έφερε κοντά η τεχνολογία. Hangout αναποφάσιστων αθλητικών, γενικά δεν λέω αθλητικογράφων, λέω αθλητικών εγώ. Υποτίθεται ότι εσάς δεν πρέπει να σας πιάνει κρίση, γιατί ποδόσφαιρο υπάρχει πάντα. Έτσι δεν είναι, εγώ έτσι το βλέπω. Μας έπιασε πρώτους. Δεν μας έπιασε, μας διέλυσε, κατάλαβες. Πριν σας διαλύσει, ήσασταν αποφάσιστοι ή ήσασταν απολύτως αποφασισμένοι? Αποφασισμένοι σε σχέση με τις εκλογές ή πολιτικά. Δεν νομίζω ότι κυκλοφορεί Έλληνας με προσανατολισμό τώρα. Δηλαδή, ποιος την έχει την πηξίδα, άμα την έχει να μου τη δώσει και εμένα να προσανατολιστώ. Όλοι αυτοί που πήγαν και ψήφισαν στις εκλογές Βενιζέλου, στις εκλογές του Πασόκ. Πήγαν όντως. Είναι αλήθεια. Γιατί εγώ μέχρι τώρα σαν ανέκδοτο το ακούω και δεν το έχω. Προσπαθώ να προστατεύω και τον εαυτό μου, δεν βλέπω πολύ ειδήσεις, δεν βλέπω τηλεόραση γενικά. Ναι, και όλο αυτό το ακούσε λίγο σαν πλάκα. Δηλαδή, όταν συζητάμε για τις πολιτικότητες στα γήπεδα και λέμε έχει 100.000 εκείνο το παιχνίδι, δεν κάθομαστε να ψάξουμε να δούμε τι υπάρχει. Μπορώ να πω κάτι σε αυτό. Ναι. Είναι και οι μέρες τέτοιες, γενικότερα, με τίποτε συμβαίνει, που μπορεί κάποιος να έχει πάει και να έχει ψηφίσει Βενιζέλο και μετά να γίνει αναποφάσιστος. Ο οργισμένος όμως δεν είναι αποφασισμένος. Όχι απαραίτητα. Μήπως ο οργισμένος είναι ο θυμωμένος ψηφοφόρος που περιμένει να τιμωρήσει με ψήφο? Εγώ να σου πω την αλήθεια, έχω την εντύπωση ότι αυτοί που πήγαν και ψηφίσανε Βενιζέλο είναι αυτοί που στις εκλογές θέλουν να ψηφίσουν το κόμμα της Δημάρ, δεν τη λένε. Ναι. Οπότε τον θεώρησαν πιο εύκολο αντίπαλο. Σου λέει με 2 ευρώ θα έχουμε εύκολο αντίπαλο. Πάμε, δίνουμε 2 ευρώ, ψηφίζουμε ο Βενιζέλο και θα μας βγάλουν τα ποσοστά, θα τους κόσουμε με 20%, θα βγούμε δεύτερο κόμμα κυβέρνησης κτλ. Με τον Κουβέλη. Τώρα, για να το σοβαρέψω λιγάκι, δηλαδή οργισμένος, πες μου τι επιλογές έχει. Εγώ, ας πούμε, είμαι οργισμένος, λέω. Οργισμένος. Τι επιλογές έχω να εκφράσω την οργή μου και να την δω να πιάνει τόπο? Τα πολύ μικρά κόμματα. Τα πολύ μικρά κόμματα. Ναι. Δηλαδή, να βγάλω την οργή μου ψηφίζοντας τώρα Πακογιάννη, ας πούμε. Όχι, πιο μικρά κόμματα. Πιο μικρά. Εξοκοινοβουλευτικά κόμματα. Ναι. Ναι, αλλά αν αυτά Αν το εκλογικό νόμο θα μου πούνε ότι τα εξοκοινοβουλευτικά κόμματα θα πάνε η ψήφος μου στο πρώτο κόμμα. Έτσι είναι, είναι πραγματικό, δεν είναι. Δεν είναι αυτό που πούνε. Με φαντάζεσαι δηλαδή να οργίζομαι και να ψηφίσω Σαμαρά. Θα είναι λίγο. Υπάρχει και άλλος κίνδυνος. Υπάρχει ο κίνδυνος του να είσαι πολύ απολυτική, γιατί είναι της μόδας και αυτό το πράγμα. Ας πούμε είναι και λίγο μουρ και το συζητάμε στις παρέες μας και λέει ο καθένας ότι εγώ σιγά μην πάω να ψηφίσω και δεν με ενδιαφέρει η πολιτική. Και τελικά θα πάνε να ψηφίσουν οι εκπορωμένοι, όχι οι αναποφάσιστοι και οι πιο. Οι ψηφοφόροι οι οποίοι θα μπορούσαν να ρυθμίσουν τα πράγματα και έτσι πάλι εμείς που κάνουμε τους μάγκες θα μείνουμε απ' έξω. Το απολυτική για μένα είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα και νομίζω ότι ο πολλές φορές αναποφάσιστος, ο πάνω από 1-2, είναι απολυτική μετά για μια ζωή με λίγο σαν αρρώστια. Σου μένει. Ψάχνω να βρω ένα, δεν θέλω να το χαρακτηρίσω, κόμμα κανονικών Ελλήνων. Και νομίζω ότι το ψάχνουν και οι υπόλοιποι. Αν κρίνω δηλαδή από τις αντιδράσεις που είδα όσων με ακολουθούν. Τούτη τη φορά δηλαδή πραγματικά με έχει πιάσει αυτός. Δεν βρίσκω ούτε έναν να πω να ένας κανονικός άνθρωπος με κανονική σύγχρονη αντίληψη, ο οποίος δεν είναι ανεπάγγελτος, με πείθει δηλαδή η πορεία του, το βιογραφικό του και ο λόγος του, ότι έχει κάνει μια δουλειά στη ζωή του και άρα μπορώ να του εμπιστευτώ τη διαχείριση αυτής εδώ της κατάστασης. Πάντως, στο παρελθόν ήσουν αναποφάσιστος και τη τελευταία στιγμή αποφάσιζε συνήθως. Σωστά. Δεν έχω ρίξει ποτέ λευκό, πάντοτε κάποιο κόμμα ψήφιζα. Αρκετές φορές εκ των υστέρων το μετάνιωσα μεν. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως έμενα με την εντύπωση και με το συμπέρασμα ότι τη δεδομένη στιγμή με κοροϊδέψαν, αλλά καλά με κοροϊδέψαν, δηλαδή το έφαγα το παραμύθι, εκείνη τη στιγμή καλώς έπραξα. Τούτη τη φορά δεν έχω ιδέα τι θα κάνω, δεν έχω ιδέα. Δεν υπάρχει κανείς που να με εκφράζει. Οι άλλοι δύο της παρέας πότε το πάθατε, Καρπετόπουλε? Κοίτα, εγώ δεν υπήρξα ποτέ αναποφάσιστος στη ζωή μου. Ήσουν πολιτικοποιημένος. Ήξερα πάντα τι θα ψηφίσω μήνες πριν γίνουν οι εκλογές. Να ρωτήσεις με τον Παρίτσο τι έχω ψηφίσει. Και είχα και συγκεκριμένους λόγους, το λέω σοβαρά. Δηλαδή δεν έχω ψηφίσει μόνο ένα κόμμα στη ζωή μου, έχω ψηφίσει διάφορα κόμματα στη ζωή μου. Πάνω από 2. Ναι. Αλλά είχα πάντα από πριν, ας πούμε, πολύ σαφές λόγους στο κεφάλι μου που αυτή τη φορά πρέπει να κάνω αυτό. Αυτή τη φορά μπορώ να μην πάω και να ψηφίσω. Δηλαδή η αναποφασιστικότητα. Έλα ρε, όχι να μην το κάνεις αυτό. Είναι φυσικό κοινό. Υπάρχει μια πιθανότητα.
Θα πάω στις επόμενες, γιατί προβλέπω ότι θα γίνουν και σύντομα δεύτερες. Αλλά αυτή τη φορά. Αυτό είναι επικίνδυνο που λες τώρα, έτσι. Επικίνδυνο. Είναι η πραγματικότητα. Αν γίνει αυτό, ας πούμε, και πάνε μόνο πολύ ειδικές περιπτώσεις να ψηφίσουν, μπορεί να βγει η κυβέρνηση στις πρώτες εκλογές και να μην προκύψει καν οι δεύτερες. Εγώ είναι όλα. Αθηναίοι δεν είναι όλα αριθμοί. Δεν βγαίνουν στην προκειμένη περίπτωση αριθμοί, είναι πολύ δύσκολο. Εν πάση περιπτώσει, από τη δική μου περίπτωση αποκλείεται να κρυθεί οτιδήποτε στην τωρινή στιγμή. Ναι, αλλά με το λένε αυτό, όλοι τα έκαμε. Σου λέω θα βγει καμία κυβέρνηση με ισχυρή, ας πούμε, αυτοδυναμία. Δεν διατρέχουμε τέτοιο κίνδυνο. Δεν διατρέχουμε τέτοιο κίνδυνο. Γιατί καήκαμε, παιδί μου, γιατί το λες αυτό το καήκαμε έτσι, δηλαδή με τέτοια ευκολία. Καήκαμε γιατί αυτό που βλέπω και φοβάμαι ότι μπορεί να συμβεί είναι ότι είμαστε όλοι λίγο αειδιασμένοι, λίγο βαριόμαστε να πάμε να ψηφίσουμε. Ναι. Δεν ξέρω. Εσύ ήσουν πάντα αναποφάσιστος. Όχι, εγώ πρέπει να είμαι από τις σπάνιες περιπτώσεις. Δηλαδή, αν με ψάξουν στα γκάλωπ, δεν ξέρω αν θα με βρουν άλλους σαν και εμένα. Δεν ήμουν ποτέ αναποφάσιστος. Δεν ψήφισα ποτέ διάφορα κόμματα. Δεν ψήφισα ποτέ κόμμα εξουσίας. Και παρόλα αυτά τώρα είμαι αναποφάσιστος. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο τέτοιο. Δηλαδή, μπορώ να φανταστώ τους αναποφάσιστους που υπάρχουν τώρα, γιατί είχαν ψηφίσει κάποια στιγμή κόμμα εξουσίας και απογοητευτήκαν από αυτούς που κυβερνήσανε και τώρα σου λέει τι να ψηφίσω. Εγώ θεωρητικώς δεν θα έπρεπε να είμαι απογοητευμένος αφού δεν ψήφισα ποτέ κόμμα εξουσίας. Είμαι αναποφάσιστος γιατί, να σου πω τι, θέλω τώρα να μου πει κάποιος τι θα γίνει την επόμενη μέρα των εκλογών. Φοβάμαι αυτό δηλαδή που λέει ο Καπετόπουλος. Δηλαδή, δεν θέλουμε συνεργασία. Ή θέλουμε συνεργασία, λένε τα διάφορα κόμματα. Εγώ λέω ποιοι θα συνεργαστούν. Το δικό σου το παλιό το κόμμα τι λέει. Και με ποιο τρόπο. Το δικό μου το παλιό κόμμα λέει, ξέρω εγώ, παιδιά να ενωθούμε όλοι μαζί και να γίνουμε κόμμα εξουσίας. Και αδυνατό να καταλάβω πώς είναι δυνατόν να ενωθούμε όλοι μαζί και να γίνουμε κόμμα εξουσίας. Δηλαδή, αδυνατό να καταλάβω αυτό που λέει ο Τσίπρας, γιατί είναι φανερό ποιο είναι το παλιό του κόμμα. Εντάξει, τόση ώρα δεν το λέω, περιμένω να το πεις μόνος. Ναι, είναι φανερό ποιο είναι το παλιό του κόμμα. Δηλαδή, αδυνατό να καταλάβω πώς φαντάζεται ο Τσίπρας ότι θα κυβερνήσει σε συνεργασία μαζί με την Παπαρίγα. Δηλαδή, πραγματικά, ας πούμε, αδυνατό να το καταλάβω πώς το λέει και πώς θα γίνει αυτό το πράγμα. Η πολιτική είναι όπως η μπάλα, δεν έχει κενά. Δηλαδή, εάν μια λύση στο τέλος θα προκύψει, ένα αποτέλεσμα θα το έχουμε. Μπορεί να χρειαστούν 2 εκλογικές αναμετρήσεις, 3, για να φτάσουμε σε ένα επίπεδο, ας πούμε, πολιτικής σοβαρότητας και αν θα κάνουμε. Εμένα δεν με φοβίζουν αυτά τα πράγματα. Εμένα με φοβίζει ότι τη δεδομένη στιγμή δεν υπάρχει καθόλου πολιτικός λόγος. Δηλαδή, εγώ πίστευα ότι θα πηγαίναμε σε αυτές τις εκλογές και θα ήμασταν όλοι λίγο περισσότερο πολίτες. Θα μας απασχολούσε τι θα γίνει. Θα μας απασχολούσε ενδεχομένως και τι έγινε, αλλά θα μας απασχολούσε πώς από εδώ και πέρα μπορεί τα πράγματα να εξελιχθούν. Αντώνη, εμάς μας απασχολεί. Μας απασχολεί, αλλά αυτή γιατί πιστεύεις εσύ ότι ξαφνικά ο λόγος τους θα αποκτούσε περιεχόμενο. Δηλαδή θα το γεννούσε η στιγμή. Έτσι πίστευα. Πίστευα βλακωδώς ότι η στιγμή επιβάλλει, ας πούμε, λιγότερη συνθηματολογία, περισσότερη οριμότητα, περισσότερη σοβαρότητα, μια καλύτερη προσέγγιση. Ποιος νομίζετε ότι θα σας επηρεάσει στην τελική σας απόφαση, ποιοι είναι πιθανόν να σας επηρεάσουν, φίλοι σας, οι ίδιοι πολιτικοί, μια πολιτική εξέλιξη, τι είναι αυτό που μπορεί να σας κάνει να αποφασίσετε? Εγώ θα πάω σε αυτό που λέει ο Βασίλης Σαμπράκος. Θα ψάξω να βρω τον πιο κανονικό άνθρωπο υποψήφιο σε αυτές τις εκλογές. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η μέρα των εκλογών, γιατί νιώθω έτσι μια τρομερή κυβερνησία. Είναι η μόνη μέρα που δεν κυβερνάει κανένας, πάρα πολύ αυτό. Φτιάχνει τη διάθεση, είναι από τις πιο αγαπημένες μου μέρες. Ότι ξυπνάω το πρωί και δεν απαγορεύεται στο μεταξύ να βγαίνουν και βουλευτές, αυτά να μιλάνε, βγαίνουν κάτι περίεργοι. Βγαίνει για να αράσει συνήθως και μιλάει στην τηλεόραση, θυμούνται κάτι ξεχασμένο. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η αίσθηση, ξέρεις, του γενικότερου, ας πούμε, πολιτικού κενού. Η μεγαλύτερη πλάκα πάντως των τελευταίων ημερών είναι ο τρόπος με τον οποίο φυτρώνουν νέα κόμματα με νέες ιδέες, τα οποία όλα αποτελούνται από ανθρώπους που τους περνούσαν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο 15-20 χρόνια και τώρα είναι νέα κόμματα με νέες ιδέες που θα αλλάξουν αυτή τη χώρα. Κάνει μια εθνική ψυχανάλυση, δηλαδή μιλάνε σαν να λένε έχω ένα πρόβλημα και θέλω να το καταλάβεις. Ναι. Κυβερνούσα 20 χρόνια, δεν το είχα διαπιστώσει, ήμουν κάπου αλλού. Είναι τρομερό. Αυτό το παραλήρημα, αρέσει. Ο άλλος σου λέει κάνω πατιέρα ότι θα επαναδιαπραγματευτώ με την Ευρώπη το μνημόνιο. Δηλαδή, ακριβώς. Πώς να πω, ούτε τον πατέρα του και τη μάνα του δεν μπορεί να πείσει. Και όπως το λέει. Δηλαδή, μα πιθανότατα κάποιος πείθει κιόλας. Είναι το πολιτικό, βγήκα επιτέλους από τη ντουλάπα, ήμουν παγιδευμένος σε άλλο κόμμα. Και αυτό. Εμείς λέμε καμιά φορά ότι το καλύτερο ποδοσφαιρικό παιχνίδι το απολαμβάνεις όταν δεν αγωνίζεται μία από τις ομάδες που υποστηρίζεις. Εκεί το ευχαριστιέσαι. Εδώ λοιπόν, αν φέρναμε κάποιον που να είναι, όχι Γερμανός, γιατί μπορεί να εκνευρίζεται,
ξέρω εγώ, κάναμε Σουαζιλάνδη, να γελάσει λίγο, θα έκλαιγε από τα γέλια μαζί μας. Με τον πολιτικό λόγο. Αν έβλεπε την ταινία, τι έχει προηγηθεί, και άκουγε σήμερα τον λόγο του Βασιλιά, θα έκλαιγε. Δηλαδή θα έλεγε: παιδιά, μου τη γυρίζετε την κομμωδία σε πολλά επεισόδια να την πουλήσω στο εξωτερικό να πολεμήσω. Περιμένω να δω έναν άνθρωπο ο οποίος θα εμφανιστεί και θα πει: είμαι εδώ, θέλω να κρατήσω το τιμόνι. Γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Όχι είμαι πρώτος και επειδή είμαι ο πρωθυπουργό, θέλω να κάνω αυτό. Νομίζω ότι το έχεις λίγο. Και πού να τον ακούσει να μιλάει για τον Ζησουάλδο Φιρέλα και το πώς θα πω. Εκεί να δεις πώς ψήνεσαι. Δεν το έχω. Την επόμενη το πρωί θέλω να πάω για καφέ. Εγώ θα κρατήσω σαν τον Παπακοσταντίνο. Δεν αντέχω. Θέλω πολλούς καφές. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα και από κοντά.